Ionion FM, ο ενημερωτικός σταθμός. Αλλάζουμε θέμα τώρα. Πάμε να καλημερίσουμε την πρόεδρο από την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, παράρτημα νομού Ηλίας, την κυρία Μαρία Μαριέλη. Η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, με σπουδαίο έργο σε ζητήματα που αφορούν την παροχή βοήθειας σε περιπτώσεις εκτάκτου ανάγκης, έχει τα τελευταία χρόνια δηλώσει εμπράκτως την παρουσία της και στην περιοχή μας. Περισσότερες πληροφορίες θα μας δώσει η ίδια η κυρία Μαριέλη, η οποία είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Κυρία Μαριέλη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Λοιπόν, για πείτε μας, η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης που έχει έδρα στην περιοχή μας, και επίσης θα ήθελα να μας πείτε και τις δράσεις που έχετε αναλάβει το τελευταίο διάστημα. Καταρχήν, η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης συστάθηκε από μια βιωματική εμπειρία το 1978, από μια παρέα εθελοντών που είχαν κάνει κάποια ορειβασία στον Όλυμπο και είχαν κάποιο ουσιαστικό και συγκλονιστικό πρόβλημα. Χάθηκαν οι ανθρώπινες ζωές εκεί. Και από εκεί και πέρα είδαν τις ελλείψεις που υπήρχαν σε αυτόν τον τομέα. Οπότε μετά το 1994 συστάθηκε σαν σωματείο ΜΚΟ. Από εκεί και πέρα εξελιχθήκαν αρκετές δράσεις, 7 θεματολογίες. Η κυρίαρχη ήταν οι πρώτες βοήθειες. Το δεύτερο ήταν το υγρό στοιχείο, τμήμα αντιμετώπισης καταστροφών, η ορεινή διάσωση, αθλήματες τηλεπικοινωνίες και έρευνα διάσωσης με σκύλο, ας πούμε, σε περιπτώσεις που έχουν άνθρωποι χαθεί και προσπαθούμε να τους βρούμε. Υπάρχει και τέτοιος διασωστικός σκύλος στην περιοχή μας ή έρχεται από κάποια άλλη περιοχή? Όχι, είναι στο παράρτημά μας. Το παράρτημά μας υφίσταται στην Αμαλιάδα και η κεντρική διοίκηση είναι στη Θεσσαλονίκη. Όλα τα παραρτήματα ανά την Ελλάδα είναι 35 και κάθε νομός έχει το δικό του. Υπάρχει διασώστης σκύλος δηλαδή στην Αμαλιάδα? Ακριβώς. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή είμαστε στην Αμαλιάδα, στο παλιό σχολείο στη Μαραθιά, στη διασταύρωση πάνω στη Μαραθιά. Και αντιπροσωπεύουμε όλο τον νομό. Μάλιστα. Και οι δράσεις είναι άπειρες που έχουμε κάνει εδώ στην περιοχή μας. Εμείς υφιστόμαστε από το 2010 στην κυριολεξία και κάθε χρόνο λειτουργούμε και ένα βασικό σχολείο, το οποίο είναι τώρα σε εξέλιξη και υπάρχει αρκετή ανταπόκριση από κόσμο λόγω ότι γνωρίζουν, ας πούμε, τι κάνουμε και έρχονται να ενσωματωθούν στη δύναμή μας. Και τι μαθαίνετε στο σχολείο δηλαδή? Στο σχολείο σας είπα ότι υπάρχουν 6 θεματολογίες που περνάμε, διαρκεί 2 μήνες και από εκεί και πέρα υπάρχει ένα πτυχίο το οποίο παραλαμβάνουν οι διασώστες πλέον. Και από εκεί και πέρα εντασσόμαστε ουσιαστικά στην πολιτική προστασία που είμαστε και κάνουμε κάποιες δράσεις όπως είναι οι πρώτες βοήθειες, δηλαδή τροχαία, σε πυρασφάλειες, δηλαδή όπου υπάρχει έκτακτη ανάγκη. Αλλά παράλληλα όμως και ο κάθε ένας ενεργός και μόνος του ανά πάσα στιγμή μπορεί να δημιουργηθεί κάποιο περιστατικό και να μετέχει. Όπως και εγώ προσωπικά, ας πούμε, και πολλοί συνάδελφοι και συναδέλφισες έχουμε τύχει σε περιστατικά κυρίως τροχαία στον δρόμο που πλέον οι πολίτες δεν ξέρουν ούτε να πάρουν ένα τηλέφωνο και χάνονται πολύτιμα δευτερόλεπτα και αυτό είναι πολύ ουσιαστικό. Ναι. Έτσι. Ναι. Πάρα πολύ ουσιαστικό. Άρα μπορεί πέρα λέτε από τις παρεχόμενες υπηρεσίες που παρέχει η ομάδα διάσωσης, μπορεί και ένας πολίτης απλώς να έρθει να πάρει κάποιες βασικές πληροφορίες, τι κάνουμε σε περίπτωση ενός τροχαίου, σε περίπτωση ενός σεισμού, πώς μπορούμε να σώσουμε ένα συμπολίτη μας που είναι σε κατάσταση πνιγμού ή που έχει πέσει σε κάποιο γκρεμό κτλ. Αυτά μπορούν να πάρουν κάποιες οδηγίες ή τις πρώτες βοήθειες, τεχνητή αναπνοή κτλ. Μπορούν να πάρουν κάποιες οδηγίες, λέτε, οι συμπολίτες μας. Υπάρχουν κάποιες μερίδες, υπάρχουν 2 κομμάτια να ξεκαθαρίσουμε. Καταρχήν υπάρχει το βασικό σχολείο για έναν άνθρωπο που θέλει να μετέχει και να μάθει και να ασχοληθεί ενεργά με αυτό το κομμάτι. Οπότε όπως καταλαβαίνετε θα περάσει ένα βασικό σχολείο όλων των θεματολογιών, θα πάρει ένα πτυχίο και από εκεί και πέρα θα είναι διασώστης. Από εκεί και πέρα οπωσδήποτε μπορεί να έρθει οποιοσδήποτε πολίτης, αυτό όμως είναι σε μορφή μερίδας, που θα μπορέσει, ας πούμε, να ενημερωθεί και να ξέρει, ας πούμε, τι πρέπει να κάνει σε κάποιες περιπτώσεις. Απλά επειδή είναι πολύ μεγάλες θεματολογίες, μην νομίζετε ότι με μία φορά μπορεί κάποιος να μάθει να κάνει κάποια πράγματα. Δεν μπορεί δηλαδή να τα απορροφήσει. Ναι. Έτσι. Εμείς δηλαδή φανταστείτε ότι κάνουμε συχνές επαναλήψεις και άσχετα αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν περιστατικά, συνεχίζουμε και κάνουμε επαναλήψεις κλπ. Γιατί οπωσδήποτε πρέπει να επαναλαμβάνονται κάποια πράγματα. Ναι. Μάλιστα, άρα παρέχετε συνεχή εκπαίδευση, λέτε, στα μέλη σας. Βέβαια. Ποιοι είναι τα μέλη σας όμως, κυρία Μαριέλη? Για πείτε μας, μπορεί να είναι ένας απλός πολίτης, πρέπει να είναι κάποιος εξειδικευμένος, να έχει γνώσεις, ας πούμε, πάνω σε αυτό το θέμα, ή μπορεί να έρθει ένας απλός πολίτης και να συμμετέχει στην Ελληνική Ομάδα Διάσωσης?
Η πόρτα μας είναι ανοιχτή για όλους όσους έχουν μέσα τους το κενό. Δεν υπάρχει, κοιτάξτε να δείτε, αυτό καθαρά είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να έχεις ένα κενό και να θέλεις να προσφέρεις. Είμαστε εθελοντές. Δεν πληρωνόμαστε από πουθενά, ούτε έχουμε μηνιάτικα. Εμείς απλά έχουμε κάποια κενά και κάποια ευσυνειδησία το οποίο θέλουμε να προσφέρουμε. Ναι. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η πόρτα είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο, είτε κάποιος είναι ένστολος, είτε κάποιος είναι δημόσιος υπάλληλος, είτε κάποιος είναι, αρκεί να έχει συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας του. Κατά τα άλλα δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Μάλιστα. Άρα δέχεστε λοιπόν και νέους εθελοντές, λέτε. Έχετε ήδη αρκετά μέλη. Πόσα μέλη βρίσκονται στην περιοχή? Αυτή τη στιγμή απαρτίζουμε στα 80 μέλη ενεργά. Από πού? Από ολόκληρη την περιοχή της Δυτικής Ελλάδας? Από όλο το νομό Ηλίας. Είμαστε παράρτημα του νομού Ηλίας, οπότε δεχόμαστε μέλη του νομού Ηλίας. Αν θα είναι στην Αχαΐα π.χ. θα πρέπει να υπάρχει παράρτημα στο νομό Αχαΐας. Μάλιστα. Λοιπόν, κάποιος, κυρία Μαργέλη, που θα ήθελε να σας βρει, πού θα μπορούσε να σας βρει, και αν μπορείτε να θυμηθείτε κάποιες από τις τελευταίες δράσεις που στις οποίες είχατε συμμετέχει και είχατε συμβάλει, ας πούμε, στην ενίσχυση ή στη διάσωση κάποιων συμπολιτών μας από την περιοχή. Κοιτάξτε να δείτε, θα σας πω για ένα περιστατικό, βέβαια δεν σας πω για τροχαία. Έτσι, υπάρχουν πάρα πολλές δράσεις ουσιαστικά σε αυτό το κομμάτι, και αν θυμάστε το 2010 στα Σαβάλια, πηγαίνοντας για Σαβάλια στην Εθνική Οδό, που ήταν ένα σοβαρό τροχαίο που είχαμε μετέχει, αλλά πιστεύω ότι στις μνήμες όλων ένα άσχημο περιστατικό ήταν το φράγμα, ουσιαστικά, που είχε πνιγεί ένας Βούλγαρος, αν θυμάστε, το 2010 που ήταν στο φράγμα, και είχαμε επιχειρήσει εκεί με δίτη δικό μας, τον οποίο και είχε ανασυρθεί ο άτυχος σε αυτό το κομμάτι, και από εκεί και πέρα πάρα πολλά τροχαία ουσιαστικά. Βέβαια η ελληνική ομάδα διάσωσης δεν έχει μόνο ελληνικό έργο, παράγει και στο εξωτερικό, όπως είναι στην ΑΕΤ, αν θυμάστε, το 2008, στις φωτιές που είχε γίνει το 2007 στο νομό μας, αυτή τη μεγάλη καταστροφή. Και τότε δεν υπήρχε παράρτημα τοπικό, βέβαια, έτσι. Δεν υπήρχε, αλλά υπάρχει αλληλεγγύη. Φανταστείτε ότι η ελληνική ομάδα διάσωσης είναι παντού και είναι αλληλέγγυη. Ανά πάσα στιγμή, δηλαδή, γέννητο, χτυπάμε και ξύλο, γιατί δεν θέλουμε ποτέ να συμβεί κάτι. Υπάρχει αλληλεγγύη και απαρτίζεται πάνω από 5.000 εθελοντές σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια μεγάλη δύναμη. Μάλιστα. Υπάρχει και δίτης, δηλαδή, λέτε, στους συμμετέχοντες. Στο υγρό στοιχείο, όταν μιλάμε για υγρό στοιχείο, μιλάμε για ποτάμια, για λίμνες, για θάλασσα, ό,τι έχει σχέση με το υγρό στοιχείο. Ναι. Βέβαια, το κάθε ένα, όταν περάσεις στο βασικό σχολείο, από εκεί και πέρα επιλέγεις πού θέλεις να εξειδικθείς και να ειδικευθείς. Πάνω απ' όλα όμως αυτό είναι οι πρώτες βοήθειες. Η ομπρέλα όλων είναι οι πρώτες βοήθειες. Ό,τι και να κάνεις πρέπει να ξέρεις πρώτες βοήθειες, ουσιαστικά. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν τρέχουμε ένα βασικό σχολείο, όπως γίνεται κάθε χρόνο άλλωστε. Υπάρχουν τηλέφωνα επικοινωνίας και στο διαδίκτυο που μπορώ να σας τα πω και τώρα. Το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι 697-7-13-17-70, και επίσης στο mail μας, το οποίο είναι iliahrt@org.gr. Μάλιστα. Εκεί λοιπόν μπορεί κάποιος να μας βρει και μέσα στην επίσημη σελίδα μας στο διαδίκτυο, Ελληνική Ομάδα Διάσωσης, και από εκεί και πέρα μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας και ευχαρίστως να βρεθούμε, να συναντηθούμε και να θελήσει να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο κομμάτι, το οποίο είναι πολύ ουσιαστικό. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε, κυρία Μαργέλη, για την επικοινωνία που είχαμε σήμερα μαζί μας. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε. Ακούτε Ionian FM.